Μέσα. Πάμε επιχείρηση. Επιχείρηση Ρημούλκα. Πάμε. Προσπαθούμε να βάλουμε μπροστά. Έχει τσοκρατό. Όλα δουλεύουνε. Βενζίνη έχει. Αγκαζώσω. Όχι ακόμα. Δεν καταλαβαίνει το πρόβλημα. Έχει βενζίνη. Πρέπει να έχει. Πρέπει να έχει, λέει ο οδηγός. Εσείς τι λέτε? Εγώ λέω ότι πρέπει να το ρημουλκίσουμε, το σκηνή είναι έτοιμο. Θα πάω να φέρω το βενζίνη, έχω. 5-6 λίτρα, έρχεται και ο τεχνικός εδώ να μας πει το πρόβλημα. Κατέβαινε μπροστά και νομίζουμε ότι το πρόβλημα είναι... Συγγνώμη, ξεκινάμε από τα άλλα, τα αδερφέ. Ναι. Δεν έχει λάστιχο. Δεν έχει λάστιχο. Ξεκινάμε αυτό δεν είναι και το... Είναι μία λεπτομέρεια. Τεχνικός ήρθε και το είδαμε. Είναι μία λεπτομέρεια, δεν έχουμε λάστιχο. Έχει όμως μαξιλαράκι εδώ. Μπορεί... Τι γίνεται εδώ μέσα? Εδώ. Το θυμίζεις, ο έμπειρος από τον Grand Turismo. Εδώ και να μας πει, βάζει το χέρι του μέσα. Έχει πάρει και δίπλωμα τελευταία. Έχει και δίπλωμα τώρα τελευταία. Ωραία. Παιδιά, βάζουμε βενζίνη τώρα, παιδιά, στο αυτοκίνητο. Βλέπετε εδώ. Πάμε, νούμερο 2. Πάμε, προσπάθεια. Με βενζίνη αυτή τη φορά, κυρίες και κύριοι, και χωρίς λάστιχο. Κοντένι θα γίνει. Πάμε, πάμε. Είναι Γιάννη, είναι. Πάμε. Εδώ. Πάμε, κάνουμε ένα zoom εδώ. Δώσε. Δώσε. Δεν βλέπουμε φως. Κάνει προσπάθειες. Όπα, κλείστο, Φρανκ, κλείστο. Κλείστο. Απέτυχαν οι προσπάθειες. Τα καλώδια Είδαμε σου. το καλώδιο στο χέρι. Τα καλώδια σου. Τα καλώδια έχουν πρόβλημα. Να βάλουμε άλλα καλώδια. Γιατί? Εδώ τον ειδικό, ο οποίος έχει πάρει. Άκου πως κάνει. Άκου πως κάνει. Ακούς. Αυτό είναι ένδειξη όταν πάρει φωτιά τώρα. Ήρθε το υπηκό. Κάτω εκεί μια βόλτα. Έχουμε και κόρνα. Μπορεί να μην παίρνει μπροστά, κυρίες και κύριοι, αλλά έχουμε κόρνα. Πάμε για την κόρνα. Γιατράμε. Πολύ ωραίο. Καινούριο. Εδώ και το σχέδιο πώς θα γίνει απόπειρα. Να μην ανάψει το αυτοκίνητο. Τα κάκια δηλαδή είναι κολλημένα. Ευχαριστώ. Ο ειδικός τι λέει? Φρεναριστό πάει. Βάλαμε και βενζίνη να πάρει φωτιά, τώρα το κάψουμε. Έλα πάμε. Ξεκινάει. Πάμε φίλε μου. Ναι. Θα το γράψω εγώ και θα σας πω που πονάει. Ξεκινάμε εδώ πέρα, κυρίες και κύριοι. Πάμε λίγο πιο πίσω για λόγους ασφαλείας. Safety first. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Πάμε Γιάννη μου, πάμε. Έχεις λύσει χειρό, θα είναι και πόντιος αυτό. Δεν το έχουμε εμπιστοσύνη. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Τώρα δεν το κοτσάδο. Αυτό όλα αριστερά, φίλε. Πάμε όλα αριστερά. Το παράθυρο κατέβασε να ακούγεσαι, φιλαράκο. Το τιμόνι ρε πόντιε. Το παίρνει έτσι κι αλλιώς. Εδώ υπάρχει ένα πιο βηματάκι. Ναι, όχι. Άμα αφήναμε εδώ την επιχείρηση και να κάνουμε θυσιαζόμαστε για το φίλο μας, έτσι, το Ρούγουνα. Αλλά δεν το παίρνει απόφαση να φύγει. Γίνονται διαβουλεύσεις. Τι έγινε? Ωραία, δεν γίνεται δουλειά, δεν είναι ζωή αυτή. είναι μεγάλη στιγμή. Να κάνουμε κύριε. Περιμένουμε να φέρει ο Τρόμπας μια τρόμπα. Δηλαδή έλεος. Όχι τρόπα. Αυτό νομίζω ότι είναι γρήλος. Θα το βασίξω αυτό. Και επαγγελματική τρόπα, κυρίες και κύριοι, όχι. Και άλλη μια τρόμπα που ήρθε. Μόλις ήρθε η τρόμπα η άλλη εδώ. Αλλά βρήκαμε ευτυχώς. Ποιο μου θυμίζει τώρα το Λουί Ντεφινέ.
Ποιος σου θυμίζει, το Van Diesel? Έλα πάμε. Παιδιά, σπρώχνουν τα παιδιά, εγώ γράφω. Πάμε, εδώ. Τα παιδιά μου σπρώχνουν. Πάμε Δευτέρα. Πάμε λίγο. Πορτάκι. Εδώ είσαι πέτρα πίσω. Εδώ βλέπουμε, στέλνει και επιτυχία. Εδώ θα σαπίσουν από το κινητό μου. Αιωνία σου ηλίκη. Εδώ θα έρθει ένα αμάξι. Το βάλαμε σε καλός. Γιατί Γιάννη το βάλαμε εδώ, αμάξι, να μην σκουριάσει. Να μην σκουριάσει, κυρίες και κύριοι. Το βάλαμε τα αμάξι εδώ για να μην σκουριάσει. Όπως βλέπετε, είναι τζάμπι. Ναι, κλείδωσε και το τιμόνι. Γιατί να μην σκουριάσει, κατάλαβες.